Λοιπόν, ακούστε το τώρα. Σαν σενάριο ταινίας είναι αυτό. Τελικά η τέχνη αντιγράφει τη ζωή. Ποινή έως και 6 μήνες, αλλά εξαγοράσιμη, αντιμετωπίζει ένας τύπος από την Ταϊβάν. Λί τον λένε τον τύπο. Ο λόγος είναι ότι έδιρε ένα φίλο του και εκείνος το έκανε μήνυση. Το θέμα δεν είναι εδώ, δεν είναι αυτή η είδηση ότι έπεσε ξύλο. Το θέμα είναι γιατί τον έδιρε το φίλο του. Πριν από αρκετό καιρό είχε αγοράσει μια ταινία πορνό, Λί. Η ταινία έλεγε ότι περιείχε ερωτικές σκηνές παράνομων ζευγαριών και ήταν αλήθεια που ήταν καταγραμμένες από κάμερα κρυφή σε ροζ ξενοδοχεία. Γι' αυτό το νου σας όσοι πάτε σε ξενοδοχεία. Ο Λί λοιπόν πήρε την κασέτα, έκατσε στον καναπέ, έβαλε την πυρίτσα του, πατάει το play, τι να δει. Το play έπαιξε, αλλά τα έπαιξε κι αυτός. Γιατί στην ταινία είδε τη γυναίκα του με ένα φίλο του. Δεν του πήρε πολύ για να χωρίσει, πριν λίγο καιρό όμως το θυμήθηκε. Καθυστερημένα θα μου πείτε, γιατί θα έπρεπε να τον δει εκείνη την ώρα που έβλεπε την ταινία και πήγε και πλάκωσε στο ξύλο τον φίλο του που ήταν μαζί με τη γυναίκα του.